αρχής Θεός ο Ασκληπιός. Η καταγωγή του πρέπει να αναζητηθεί στις πρώιμες θρησκευτικές, θρησκεολογικές κατασκευές των κατοίκων αυτής της χώρας στην πελαζική εποχή, και μάλιστα υπήρξε και ένας από τους καβύρους στη χώρα των Χεταίων, όπως και ο Ήθαιστος των Αιτεοκριτών. Αντίθετα με τους άλλους θεούς, όχι αντίθετα, κατ' εξαίρεση θα έλεγε κανείς, με τους άλλους θεούς του πολυθεϊστικού πανθέου, οι δυνάμεις του ήταν συμπυκνωμένες, θα λέγαμε, συγκεντρωμένες σε μία και μόνη ιδιότητα. Ήταν, με λίγα λόγια, ο Ασκληπιός η πηγή από την οποία απέρεαν αυτό που λέμε αυτοϊαματικές ικανότητες του φυσικού κόσμου, της φύσεως, η οποία μόνη της επουλώνει, αποκαθιστά τις βλάβες που υφίσταται, και δεύτερον, ως προς τον άνθρωπο, ήταν ο πάροχος της βασικής ιδέας, της μέριμνας, της έρευνας, της γνώσης για την καταπολέμηση των ασθενειών, την καταπάρνηση των πόνων, της φθοράς. Δηλαδή ήταν εν ολίγης ο Θεός ιατρός. Οι άνθρωποι στα παλιά τα χρόνια, τα προϊστορικά, που προσελάμβαναν αυτή την ιδέα με ενθουσιασμό, δηλαδή έπαιρναν το Θεό μέσα τους με έναν τρόπο, και υπηρετούσαν την ιδέα του Θεού έτσι ώστε να την υλοποιήσουν σε έργο υπέρ του κοινού αγαθού, καταρχάς ανέβαιναν στην κλίμακα την ανθρώπινη, και αυτοί πια ήσαν ήρωες, και είχαν το δικαίωμα να παίρνουν ίδιο όνομα με του Θεού, έτσι ώστε και την ευνοιά του να προσελκύουν και την αφοσίωσή τους να δηλώνουν, αλλά και να υποδηλώνουν την πνευματική συγγένεια που είχαν προς το Θεό μέσω του κοινού, ας πούμε, έργου που επιτελούσαν ο καθένας από το επίπεδο στο οποίο ζούσε. Αυτοί λοιπόν οι ήρωες, οι ιατροί, οι οποίοι επιτελούσαν άθλους ιατρικούς, μεγάλες ιατρικές πράξεις, ίδρυσαν ένα μεγάλο ιατρικό γένος, ίσως το πρώτο στον χώρο εδώ, που τα μέλη τους συνεδέονται μεταξύ τους με δεσμούς αίματος, συγγενείας δηλαδή, φυσικής συγγενείας. Αργότερα, στα ιστορικά χρόνια, όπου η αρχή της κοινωνικής ισότητας άρχισε πλέον να επικρατεί, μάλλον επεκράτησε ούτως ή άλλως, το δικαίωμα, το προνόμιο του να είναι κανείς συνώνυμος με ένα Θεό υπεχώρησε, και έτσι οι ασκληπιοί ήρωες έγιναν ιατροί ασκληπιάδες, είτε ανήκαν στο θεραπευτικό προσωπικό των ιερών νοσηλευτηρίων, που τότε κιόλας ιδρύθηκαν στα ιστορικά χρόνια από τον 7ο αιώνα και εδώ, είτε ήσαν περιοδεύοντες ιατροί, όπως ο Ιπποκράτης, που το ξέρουμε όλοι, δηλαδή ανεξάρτητοι ιατροί. Αυτοί επίσης είχαν το γένος των ασκληπιαδών, ήταν γένος οι ασκληπιάδες, αλλά τι γένος? Οι δεσμοί τους απέρεαν από ένα ηθικό τυπικό, θα έλεγε κανείς, από ένα τυπικό εσωτερικό κανονισμό, που όμως είχε μόνο ηθικό περιεχόμενο. Οι δεσμοί αίματος ατώνησαν, δεν ήσαν καθόλου πλέον καθεστώς για το ασκληπιαδικό ιατρικό γένος. Όμως η ιερή, η θεϊκή προέλευση της ιατρικής επιστήμης συντηρήθηκε ασφαλώς και στους κόλπους εκείνου του ιονή γένους, θα λέγαμε, του κατεκλεκτικήν συγγένεια πλέον προς το Θεό υπάρχων και λειτουργών, και τουλάχιστον τυπικά ισχύει έως και σήμερα αυτή η αντίληψη, ότι από κάποιον Θεό, από το Θεό απορρέει η επιστήμη της ιατρικής. Ήθελα να παρακαλέσω την κυρία Σίδερη να μας μιλήσει περισσότερο για τα στοιχεία εκείνα τα οποία ενισχύουν τη θεϊκή υπόσταση του Ασκληπιού. Ακούσαμε ήδη στον ορφικό ύμνο να επενείται ο Ασκληπιός, να αποκαλείται δέσποτας Πεάν. Ο Πεάν είπε Ιων ή Πεών,
Είναι ένας θεός, ήταν ένας θεός, παλαιός και αυτός πολύ παλαιός, που ήταν θεός, ιατρός των θεών. Γιάτρευε με λίγα λόγια τις κοσμικές δυνάμεις. Είναι, ας πούμε, η πρόνοια του κόσμου. Αυτό το προσωνύμιο αυτού του μεγάλου, του καθολικού θεού, αποδόθηκε, όπως ακούσαμε λοιπόν, και στον Ασκληπιό και στον Απόλλωνα. Επίσης, αυτό όμως είναι ένα προνόμιο που δεν μπορούσε να το λάβει παρά μόνο Θεός από Θεό. Δηλαδή, ξέρετε, ήταν και κατηγόρημα, πώς να το πούμε, μία ιδιότητα πολύ σοβαρή. Αυτό είναι ένα δεύτερο κριτήριο. Και μάλιστα λέγεται δέσποτας Φεάν, γιατί είναι ο γιατρός του κόσμου του υλικού, του κόσμου ο οποίος είναι περισσότερο από κάθε άλλον κόσμο, είτε πιστεύουμε ότι υπάρχει είτε δεν πιστεύουμε, περισσότερο ευάλωτος στις φθορές, στις ασθένειες, στα πάθη. Γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει αιματική δύναμη προληπτική αλλά και θεραπευτική για αυτόν τον κόσμο. Ο Ασκληπιός γεννιέται αθάνατος. Πριν απ' όλα είναι γιος του Απόλλωνα. Και αυτό ήδη αρκεί για να είναι αυτός Υιός Θεού. Αλλά δεν είναι μόνο από τον πατέρα του αθάνατος Υιός Θεού. Είναι και από τη μητέρα του. Έχουμε διαφορετικές μυθικές εκδοχές για το ποια ήταν η μητέρα του, μυθολογικές εκδοχές για το ποια ήταν η μητέρα του, αλλά όποια και αν αναφέρεται, ήσαν όλες αθάνατες. Αναφέρεται η Έγλη, που ήταν κόρη του Ηφαίστου και της Αφροδίτης, εντελώς αθάνατη δηλαδή, η Δοτής, η οποία ήταν επίσης εντελώς αθάνατη, Μυρίης, και τρίτη η Κορονής, η οποία όλος παραδόξως, και ενώ ανήκει στον επισημότερο μύθο που είναι και ο Θεσσαλικός και ο Επιδαύριος, θεωρείται θνητή. Είναι εντελώς παράξενο, γιατί η Κορονής είναι κόρη του Φλεγία. Ο Φλεγίας ήταν γιος του Άρη και της Περιμίδης, που ήταν κόρη του Αιώλου. Και ο Φλεγίας έκανε την Κορονίδα με ποια? Με τη Χρυσή, η οποία ήταν μεγίστη και πανάρχια θεά βορειοαιγαιακή, η οποία λατρευόταν και εδώ στον κόσμο. Ώστε και από τη μητέρα του ήταν αθάνατος, σύνεπώς ήταν Θεός. Στην αρχαιότητα είχαμε δύο τύπους λατρείας, υπερφυσικών όντων, υπερανθρώπων όντων, όχι υπερφυσικών. Η μία ήταν η θεϊκή λατρεία, όπως λέμε σήμερα η Θεία Λειτουργία, και η άλλη ήταν η ηρωική λατρεία, ο λεγόμενος εναγισμός. Λοιπόν, στον Ασκληπιό απεδίδεται καθαρά θεία λατρεία, δηλαδή λατρευόταν σε ναούς, σε ιερά τεμένη, μακριά από θάνατο, μακριά από τάφους, από νεκροταφεία, μας είπε η κυρία Ζώνου, από γεννήσεις, από κάθε είδους δηλαδή ζωικό μίασμα. Ήταν η λατρεία του ελεύθερη, πλατιά, κάθε πόλη μπορούσε να τον προσετεριστεί και να τον τιμήσει, κάθε άνθρωπος, αρκεί να ήταν τόπος καθαρός. Πάντως η λατρεία του ήταν καθολική. Ενώ σημειώνεται παρένθεση, ο εναγισμός, η λατρεία δηλαδή προς τον ήρωα, η τιμή που αποδίδεται προς τον ήρωα, δεν είναι ακριβώς λατρεία, είναι επίκληση του ήρωος πάνω από τον τάφο του, είναι ταφική λατρεία στον τόπο που θεωρείται ότι είναι θαμμένος ο ήρωας, να έρθει βοηθός σαν πνευματική μεταθανάτια, μεταθάνατον όμως ζώσα τέλος πάντων ύπαρξη, να βοηθήσει τους ασθενέστερους νέους. Τώρα έχει μεγάλη σημασία και είναι μέσα στο πλαίσιο της λατρείας το ότι τα ιερά του Ασκληπιού πάρα πολύ συχνά έρχονται σαν διαδοχικά ιδρύματα, λατρευτικά ιδρύματα, εκεί όπου προηγουμένως λατρεύονταν άλλοι θεοί και ιδίως ο πατέρας του, ο Απόλλων. Και η κυρία Τζόνου θα μας δώσει ένα τεκμήριο ότι εδώ ακριβώς ήταν μια τέτοια περίπτωση. Αυτός εδώ ο κρατήρας που βλέπετε βρέθηκε σε αυτόν εδώ ακριβώς το χώρο. Έχει επιγραφεί στο κορινθιακό επιχωρικό αλφάβητο, είναι του 6ου αιώνα π.Χ. και γράφει «Απέλλωνος ημί», ανήκω στον Απόλλωνα. Οπότε υποθέτουμε ότι ο μεταγενέστερος ναός είναι
είναι ο ναός του Ασκληπιού, ο προγενέστερος, ο κλασικός δηλαδή ναός, ο οποίος ήταν χτισμένος μικρότερος και εσωτερικά του μεταγενέστερου. Είναι ο ναός στον οποίο λατρευόταν ο Απόλλωνας. Δίδεται στο μουσείο ο συγκεκριμένος κρατήρας? Ο κρατήρας όχι. Φυσικά μόνο Θεός μπορεί να διαδεχτεί Θεό στο σπίτι του, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, άλλο επιχείρημα, πάρα πολύ σοβαρό επίσης, όλα είναι πολύ σοβαρά ξέρετε, είναι ότι ο Ασκληπιός, όπως κάθε Θεός, μα κάθε Θεός, αναλογεί σε ένα από τα 5 λεγόμενα ριζώματα. Τα 5 δηλαδή σε μία από τις 5 κατηγορίες των στοιχειωδών σωματιδίων από όπου προέκυψε η πραγματική ύλη από την οποία είναι φτιαγμένος αυτός ο κόσμος που γνωρίζουμε, ο πραγματικός, ο αισθητός. Τα ριζώματα είναι 5. Είναι η γη, το νερό, η φωτιά, ο αιθέρας που είναι η πεμπτουσία και ρίζωμα των πάντων και ο αέρας. Ο Ασκληπιός αναλογεί στον αέρα όπως και η Αθηνά και η Ήρα και ο Έολος που ήταν και πάπος. Τώρα, βέβαια επανέρχομαι στο προηγούμενο, στη λατρεία δηλαδή, αλλά το αφήνω τελευταίο αν θέλετε για να το καταλάβουμε, να δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση επειδή έχει βαθύτερο νόημα. Το τελευταίο νομίζω, όχι δεν είναι το τελευταίο, το κίνημα είναι ένα από τα τελευταία. Αλλά τι συνέβη? Η λατρεία του Ασκληπιού, εκτός από το ότι ήταν θεϊκή, θεία λατρεία, είχε και μυστηριακό χαρακτήρα. Δηλαδή, ήταν προστατευμένη, ενδεδειμένη, με τα στοιχεία του αρήτου, του αδύνατον να υποθεί δηλαδή, και του απορρίτου, του απαγορεύεται να υποθεί δηλαδή. Καταλαβαίνετε? Αυτός ο Ιερός Νόμος ίσχυε και συνεχώς για το ό,τι συνέβαινε στα Ασκληπία και ιδίως στο Άδη των Άβατων και ξέρουμε ότι στην θεραπεία περιλαμβάνονται πάρα πολλές ιεροπραξίες, προσευχές, ύμνοι, εξομολογήσεις, καθαρμή ψυχική κυρίως, όσο και σωματική φυσικά. Όμως αυτό το στοιχείο του αρήτου και του απορρίτου παίρνει την πιο αυστηρή του σφραγίδα από το γεγονός ότι η 5η ημέρα του επισημωτέρου θρησκευτικού γεγονότος στην αρχαία Ελλάδα, δηλαδή των μεγάλων Ελευσινίων μυστηρίων, ανήκε ακριβώς, ήταν αφιερωμένη στον Ασκληπιό. Είχε δε το όνομα Επιδαύρια ή Ασκληπιία. Εκεί λοιπόν, αυτή την ημέρα δεν ξέρουμε τι εδιδάσκονται, εμείς δεν γνωρίζουμε τίποτα, γνωρίζουμε λιγότερα και από την τελευταία ημέρα της εκκλησίας. Αλλά ήταν η ημέρα που οι υποψήφιοι επόπτες, γιατί μίσδες πρέπει να ξέρετε λέγοντο εκείνοι που είχαν μοιηθεί στα μικρά Ελευσίνια, επόπτες εκείνοι που εμοιούνται στα μεγάλα. Ελάμβαναν λοιπόν τα σύμβολα της περαιτέρω διαδικασίας της μοιησεώς τους, που ήταν ένας θύρσος και ένα ραβδί. Αυτό το ραβδί ήταν όμοιο με το Ασκληπιού. Ήταν μια βακτηρία, ένα μπαστούνι, ένα σκύπτρο, όπως έλεγαν, που δεν ήταν τίποτα άλλο παρά ένα ακατέργαστο κλονάρι από δέντρο. Και έτσι λοιπόν πηγαίνουμε στα σύμβολα του Ασκληπιού, που όπως κάθε θεός είχε τα επίσημα ακριβώς σύμβολά του συμβαίνοντά του, που εσήμεναν τις ιδιότητες. Το πρώτο, μια και το αναφέραμε, ήταν η ράβδος. Η ράβδος λοιπόν του Ασκληπιού, με την οποία παριστάνεται πάντοτε να την κρατεί, συνήθως είναι και το φίδι του εκεί, για το οποίο θα μιλήσουμε μετά. Αυτό το κλονάρι, το ακατέργαστο με τους ρόδους από ένα δέντρο, συμβολίζει, σηματοδοτεί πριν απ' όλα ιστοριολογικά μία περίοδο της ανθρωπότητας, όπου ας πούμε ότι το πολίτευμα ήταν η Ποιμενική Βασιλεία. Βέβαια στη χώρα μας δεν είχαμε ποτέ νομαδισμό, είχαμε από τα πολύ παλιά χρόνια μόνιμες εγκαταστάσεις.
αλλά οι βασίλεις ήταν γεωργοί και επιμένες. Εν τούτης, στα χέρια ενός θεού, ένα ξύλο, ένα κλονάρι δέντρου, συμβολίζει την ύλη της ζωής, γιατί ξύλο, ύλη είναι η ίδια ακριβώς λέξη. Κοιτάξτε σε ένα δεξιό σε ποια και σημαίνει ότι αυτό το υλικό, αυτή η ουσία από την οποία έρχεται η ζωή και γίνεται και αυξάνεται και προχώδει με καλοσύνη, την χειρίζεται ένας αγαθός, ένας μιλίχιος θεός σαν τον Ασκληπιό. Άλλο σύμβολό του είναι η Αίγα, που σημαίνει την τροφό, θυμηθούμε και την αμάρτια που εξέφερε τον Δία κτλ. Είναι η σκύλα, που και αυτή εξέφερε τον Ασκληπιό, κατάλαβε, η οποία σημαίνει τον ιχνηλάτη, τον που ψάχνει δηλαδή και τον προσέχει, τα ίχνη του καλού, του κακού, και σημαίνει επίσης την πίστη και την φιλία. Όποιος έχει σκυλάκια ξέρει τι λέει. Η έπειτα είναι η Γλάφης, η Κουκουβάρα, η οποία ήταν και της Αθηνάς, που ήταν πολύ φιλική στον Ασκληπιό. Αργότερα έλαβε και το προσωνύμιο Υγεία η Αθηνά, που ήταν, θεωρείται Υγεία και σύζυγος η κόρη του Ασκληπιού. Η Γλάφης λοιπόν, όπως είναι γνωστό, σημαίνει την οξυδέρκεια. Βλέπω δηλαδή το κρυμμένο. Κάνω τη διάγνωση, την πρόγνωση και συνεπώς είμαι σε θέση να θεραπεύσω αυτό που συμβαίνει, το κακό. Ύστερα είναι ο θρόνος. Συχνά ο Ασκληπιός παριστάνεται ένθρονος. Ένθρονοι εμφανίζονται μόνον οι θεοί, των οποίων οι δυνάμεις είναι δεσπόζουσες, είναι θεμελιακά αναγκαίες για την σύσταση, τη συντήρηση και την υγεία αυτού του κόσμου. Και αυτοί είναι μόνον ο Δίας, η Ήρα, η Δήμητρα και ο Σκύλος. Και αυτό σημαίνει βέβαια ότι η θέση τους, η διευθυντική και η ρυθμιστική του κόσμου, είναι ευραία, είναι ακλόνητη, είναι ακαταπόλυτη. Εδώ, αυτά. Νομίζω δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ο Ασκληπιός ήταν θεός. Το επόμενο ερώτημα είναι ποια ήταν η σχέση του με το θάνατο. Η σχέση του Ασκληπιού με το θάνατο είναι εκείνη την οποία γνωρίζουμε και από τον χριστιανισμό, αλλά θα επικεντρωθούμε στην αρχαία ελληνική θρησκεία. Είναι ένας από τους, όχι και λίγους, γεννηθέντες θεούς που γεννήθηκαν, πέθαναν και αναστήθηκαν ανανεωμένοι ο Ασκληπιός. Οι θεοί, σε γενικές γραμμές, φαίνεται ότι και κατά την αρχαιολογική πεποίθηση μπορούσαν να υποστούν ένα είδος θανάτου, αλλά μέσα στους κόλπους της τάξης τους. Δηλαδή, Θεός μπορούσε να πεθάνει μόνον από Θεό, μετά από απόφαση και πράξη Θεού. Έτσι λοιπόν βλέπουμε από την αρχή του μύθου γύρω από τον Ασκληπιό ότι η μητέρα του, η Κορονίδα, είχε μια τέτοια τύχη, αν και είδαμε ότι ήταν αθάνατη. Γιατί ενώ ήταν έγκυος στον Ασκληπιό, και αυτό που λέμε τώρα μας οδηγεί στην πρώτη σχέση, το πρώτο σκέλος της σχέσης του Ασκληπιού με τον θάνατο. Τι είναι αυτό? Εκκίνησε το θυμό του Απόλλωνα. Για κάποιο λόγο ο Απόλλων εθύμωσε με την Κορονίδα και ζήτησε από την Άρτεμη, την αδελφή του, να πάει να τη σκοτώσει την Κορονίδα. Και πήγε η Άρτεμη. Και η Ρήσο εν παρόδο χρειάστηκε όλη τη φαρέτρα των βελών της για να πετύχει αυτό το θάνατο. Κάτι σημαίνει. Αλλά η Κορονίδα πέθανε. Ύστερα όμως ο Απόλλων μετανόησε για την πράξη. Και πότε? Όταν πια η νεκρική πυρά τύλιγε την Κορονίδα. Ήταν νεκρή από μέρες, δηλαδή, και πλέον γινόταν η τελική τελετή, η επιθανάτου. Πώς το λέμε αυτό? Οι επιθανάτιες τελετές. Τότε έσπευσε ο Θεός, άνοιξε την κοιλιά της νεκρής μητέρας και έβγαλε ολοζώντανο. Ο Ασκληπιός λοιπόν, πρώτη εικόνα, πρώτο δεδομένο, μένει απρόσβλητος από το θάνατο, που κυριολεκτικά τον τύλει, τον έφυγε. Ύστερα, αφού τον πήρε ο Απόλλων
γρήγορα και τον πήγε πού? Σε έναν γέρο και σοφό και πράο άνθρωπο που δεν θύμωνε τόσο εύκολα όσο ο ίδιος, τον γέντα βροχύρωνα που είπαμε πριν, και του τον παρέδωσε για να τον αναθρέψει και να τον μεγαλώσει με σοφροσύνη, και η κυρία Τζόνου θα μας δείξει ένα συναρπαστικό τεκμήριο γι' αυτό, που βρέθηκε εδώ, μεγάλο χρονό. Ένα πύλικο ειδόλιο που μας δείχνει τον γέντα βροχύρωνα να κρατάει στην αγκαλιά του ένα μωρό, τον Ασκληπιό. Είναι ο Ασκληπιός γιατί είναι το μόνο βρέφος που γνωρίζουμε ότι παρέλευε ο γέντα βροχύρων. Όλοι οι άλλοι ήρωες πήγαιναν λίγο μεγαλωμένοι. Έμαθε λοιπόν ο Ασκληπιός και διακρίθηκε ότι ήταν άριστος σε όλα όσα τον δίδαξε ο γέντα βροχύρωνας, στην ιατρική, στη χειρουργική και στην κυνηγετική. Αυτό μας κάνει να σκεφτούμε ότι μιλάμε τώρα για το πέρασμα από το στάδιο της καρποσυλλεκτικής κοινωνίας στην κοινωνία του κυνηγητικού ακριβώς σταδίου. Άσχετο όμως. Ο Ασκληπιός λοιπόν γίνεται άριστος μαθητής και άριστος ιατρός έπειτα. Δεν αρκείται όμως ο αθεόφοβος στο να θεραπεύει μόνο, αλλά τι κάνει? Αρχίζει να ανασταίνει νεκρούς θνητούς. Και μερικοί από αυτούς ήταν ο Γλάφκος, ο γιος του Μήνο, ο Καπανέας, ο Αργίος που επήγε στις Θήβες εκεί με τους 7. Ήταν η Ερυφίλη, η γυναίκα του Αμφιαράου, η σύζυγος του Αμφιαράου. Ήταν ο Λικούργος, αλλά δεν ξέρω αν ήταν ο Θράξ ή ο Λακεδαιμόνος. Ήταν πολλοί. Και ήταν και ο Τινδάρεος, ο πατέρας της Ελένης. Ήταν πολλοί, πάρα πολλοί. Τότε θορυβημένος ο Πλούτονας, ο Άρης, ανέβηκε στον Όλυμπο, τρέχοντας στην κορυφή, βρίσκει τον αδελφό του τον Δία και του λέει «Αδελφέ μου, χανόμαστε». Γιατί του λέει, τι έγινε? Κοίταξε να δεις, λέει, εμείς φτιάξαμε ένα κόσμο όπου τα πλάσματα, τα όντα, είναι θνητά, καμωμένα δηλαδή, να γεννιούνται, να ξένουν, να φθήνουν, να πεθαίνουν. Και εν πάση περιπτώσει, όλη τους η αθανασία, όλη τους η, πώς το λέμε αυτό, η συνέχεια, η αιωνιότητα οφείλεται στην αναπαραγωγικότητα, δεν οφείλεται στην μόνιμη έτσι, απροσβλησία, αυθαιρεσία κάθε ατόμου. Ναι, του λέω. Ναι, αλλά αυτή η κατάσταση κινδυνεύει πώς το λέμε, να καταργηθεί, να σαρωθεί, κινδυνεύουν τα πάντα, η τάξη του κόσμου μας. Άμα γιατί, του λέει ο Δίας, άμα είναι, λέει, εκείνος ο γιος του Απόλλωνα που πηγαίνει και ανασταίνει νεκρούς, τι κατάσταση είναι αυτή? Και εγώ έχω βαρεθεί να βλέπω τους ίδιους και τους ίδιους. Δεν παραλαβαίνω πια καινούριους, τίποτα. Τι θα κάνω? Ναι. Λέει ο Δίας, αυτά δεν είναι σωστά πράγματα, θα τον σκοτώσω. Παίρνει λοιπόν ένα κεραυνό, βλέπει που είναι ο Ασκληπιός, τον κεραυνώνει. Και τότε αυτός ο θάνατος, για να δείτε πόσο σημαντικός Θεός ήταν ο Ασκληπιός, σήμανε ούτε λίγο ούτε πολύ μία νέα θεομαχία. Δηλαδή, πριν απ' όλους, ο Απόλλων πήγε και σκότωσε τους Κύκλοπες, που ήταν αθάνατοι, θεοί μεγάλοι. Τους σκότωσε όμως. Έπειτα ο Ζεύς αμέσως ετοιμάστηκε να σκοτώσει ποιον? Τον Απόλλων. Μπροστά σε αυτό το ενδεχόμενο παρεμβαίνει η Λιτό. Και με την παρέμβασή της και τον καλό της λόγο, τα πράγματα λύθηκαν με συμβιβασμό τον εξής. Ότι δηλαδή ο Απόλλων θα υπηρετούσε για ένα διάστημα σαν δούλος σε ένα θνητό βασιλιά Θεσσαλό, τον Άδωνη, τον περιώνυμο σύζυγο της άλφης της, και ο Ζεύς θα ανάστενε τον Ασκληπιό. Και έτσι και έγινε. Και ο Ασκληπιός αναστήθηκε. Ο κόσμος δεν καταστράφηκε, γιατί αν γινόταν αυτό η εντροπία θα κατέλειε την εντελέχεια, θα κατέλειε την ισορροπία. Είναι δύο δυνάμεις ισοσθενείς και αντίπαλες που χρειάζεται ένας Ασκληπιός για να τις κρατάει σε ισορροπία με την θετικότητα να υπερτερεί. Και ποιο είναι το συμπέρασμα? Ότι ο Ασκληπιός πρώτη φορά δεν προσευλήθηκε από το θάνατο, δεύτερη φορά αναστήθηκε και έκτοτε ο θάνατος ήταν αδύνατο να τον αγγίξει ακόμη και από χέρι Θεού, από οτιδήποτε. Είναι λοιπόν ο Θεός που
επάτησε τον θάνατο. Είναι ο θανάτο θάνατον πατήσας. Το φίδι, επειδή είναι το κύριο σύμβολό του, είναι όφης, ξέρουμε η λέξη, είναι ακριβώς η αρχαιότερος τύπος της λέξης σοφία. Σημαίνει λοιπόν καταρχάς τη σοφία, δηλαδή την νοημοσύνη, την πολύτροπο νόηση που λέμε, την ευρηματικότητα, την λογική. Έπειτα σημαίνει την αέναη ανανέωση, τη συνεχή διαρκή ανανέωση της ουσίας εκείνου που προσομοιάζει προς τον όφη. Και κοιτάξτε, ο Ασκληπιός δεν προσομοιάζει απλώς, δεν έχει δηλαδή απλώς συμβαίνοντά του τον όφη, σύμβολό του, αλλά έρχεται, απεικονίζεται, προσωποποιείται στο φίδι. Η οφιολατρία είναι η μοναδική λατρεία ζωόμορφου όντως που παρατηρείται στην ελλαδική, τέλος πάντων σε αυτού του τόπου, στις θρησκευτικές περιόδους. Κανένα άλλο ζώο δεν λατρεύτηκε με την ζωώδη μορφή του. Και υπάρχει, όπως καταλαβαίνετε, στενή σύνδεση που δεν μπορούμε να ξέρουμε τι προηγήθηκε. Η οφιολατρία ή η ασκληπιολατρία, ή ήταν δύο παράλληλα που αργότερα ήταν κοντά. Αυτά κυρίως σημαίνει όφης. Και όσον αφορά για το όνομά του, ήδη η παλαιότητα της προελεύσεως του Ασκληπιού έχει κάνει πολύ σκοτεινή, πολύ αβέβαιη την ερμηνεία του ονόματος. Όποια ετυμολογική οδό και αν ακολουθήσουμε όμως, εάν δούμε την λατινική απόδοσή του, που διατηρεί το σύνθετο χαρακτήρα του ονόματος, θα δούμε ότι είναι Esculapius, που συντίθεται από το Aesculus και Apis. Aesculus σημαίνει η φυγός, η ήμερη βαλανιδιά, που είναι το δέντρο, βέβαια δέντρο που ξέρουμε ότι ανήκε ως μέγιστο ιερό στους σημαντικότερους θεούς, από τον Κρόνο μέχρι την Ρέα, τον Δία. Όμως εδώ βλέπουμε ότι συνάπτεται και προς τον Ασκληπιό και παραπέμπει στην εποχή του Χρυσού Γένους, όπου οι άνθρωποι ζούσαν από τους δασικούς καρπούς. Επίσης στην ελληνική, σήμερα κιόλας, η επιστημονική ονομασία της καστανιάς, που είναι και αυτό δασικό δέντρο, και η καρπή του είναι πολύτιμη για τη διατροφή του ανθρώπου, λέγεται Aesculus. Τώρα το δεύτερο συνθετικό είναι Apis, έτσι. Apis στη λατινική θα πει μέλισσα και εν προκειμένου μέλισσος, ο αρσενικός, η αρσενική μέλισσα. Μέλισσος, θα σας πω, ήταν σπανάρχαιος θεός, ξέρετε, που σήμαινε, προσωποποιούσε, ας πούμε, την Θεία Πρόνοια, γενικώς. Έτσι λοιπόν, σε ελεύθερη απόδοση και με νοηματική διασύνδεση των δύο αυτών, διερμηνία των δύο αυτών λέξεων, μπορούμε να έχουμε την σημασία του ονόματος Esculapius, Ασκληπιός, ότι σημαίνει εκείνος που γονιμοποιεί το δέντρο της ζωής. Ευχαριστώ και με συγχωρείτε.